Κορπάτε γερά, πεπάε! Το τμήμα στα νόγια εσύ τον παλουτάρισες. Τα που το μάθες. Και ότι καταζητήσε για καλλιέργεια ειδικής κάναβης. Όχι ειδικής, βιομηχανικής. Και πήρανε μου την ούρη. Το Πακιστανάκι. Από τα νάτσι είδουνε. Και δεν το κατέαμε. Και δεν τους κάνουμε ένα κέντρο φιλοξενίας στις παλιές φυλακές, στον Πογιάτη. Γιατί μου κάνατε πάσα όλους τους τρελούς? Πού ζουν ρε Survivor τόσα χρόνια. Έλα εδώ ρε κριτικάτσι είναι φίλη σου. Όχι με γλώσσα, Και είναι αλήθεια ότι είσαι ο πιο νέος δημοτικός σύμβουλος. Και 8 γκέι. Έσχος κύριε! Σας παρακαλώ πάρα πολύ τώρα. Κουλή, κουλή. Χοντρέ, πήγαμε! Το χοντρέ κομμένο! Αυγανός με καρτοκινητό. Τι να σου χακερέψει και ο χακεράς. Αυτοί ακόμα γράφουν σε τευτέρια με καρμπόν. Αυτή είναι η Νούρη που ψάχνετε. Πρόκτα αιτίας. Την Τρίτη το πρωί θα προσπαθήσω να μάθω ποιος εισαγγελέας έδωσε την παραγγελία. Καλή σου μέρα κύριε εισαγγελέα. Κακός είσαι, λέω. Έτσι κακούς είμαι κακός. Εσύ είσαι καλή. Έχω μια δουλειά πριν. Γουστάρεις. Ω, μπασκιναριό. Εμένα θωρούνε ρε. Για το θωρώ με σένα. Γιατί είμαι celebrity ρε μαλάκα. Εσύ τον είδες. Ποιον? Τον Ινδό. Ποιον ρε Ινδό. Ξέρεις πολλούς Ινδούς ρε. Στο φωτιστήρι μόνο έχω 5. Κοίτα τι έχει φυτέψει το άτομο. Έλα ρε τώρα, σιγά μην έχει φυτέψει όλο το ροπέδιο. Χρήμα υπάρχει. Αξίζω! Πόσο να βάλω φίλε. Δεν υπάρχει οικονομική κρίση. 3. Λιτρά. Όχι. Ευρώ. Όχι ρε πούστη μου! Και το καφουλάρι ρε γαμότο!